Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Στασή Νικολά. Είμαι η Σταύρης και αυτό είναι ένα έκτακτο βιντεάκι. Σας κάνω λοιπόν αυτό το έκτακτο βιντεάκι γιατί μου ήρθε επιστροφή αυτό εδώ το πακέτο, το οποίο το είχα στείλει, ήταν ένα giveaway και το είχα στείλει στην κοπέλα που το κέρδισε, και ενώ μου είπε η Άννα ότι το πήρα και όλα καλά, έχω βγάλει φυσικά εδώ τα στοιχεία και τα δικά μου και της κοπέλας, δεν το πήρε ποτέ και μου επέστρεψε πίσω. Ορίστε, εδώ πέρα είναι η απόδειξη αποστολής και εδώ από το ταχυδρομείο έχουν βάλει επιστροφή. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Το ανοίγω λοιπόν. Είναι η κολοκυθούλα. Μου είχε στείλει η αγαπημένη Daily Dina για εσάς. Οπότε θα γίνει πάλι giveaway. Θα ισχύει για μία εβδομάδα στο σημερινό βιντεάκι. Και εύχομαι καλή επιτυχία σε όλες. Κλήρωση θα γίνει σε μια εβδομάδα όπως προείπα. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια πολλά, γεια σας!